Οπότε και ξανά να καλωσορίσω τον Νίκο το Σαρούκο. Φαντάζομαι όσοι είμαστε στην παρέα εδώ πέρα τον γνωρίζουμε. Για όσους δεν, είναι ο προϊστάμενος ελέγχου επιθεωρήσεων και τουριστικής ανάπτυξης Αλίας Υπουργείου Τουρισμού. Από την πλευρά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ που είναι σήμερα μαζί μας για αυτό το webinar, το οποίο θεωρώ ότι όλοι θα το βρούμε χρήσιμο. Ε, Επειδή είμαστε Εγώ στη ευχαριστώ για την σεζόν. εμπιστοσύνη και για την υπομονή σας. Καμία υπομονή. Εμείς ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο που διαθέτεις. Επειδή είμαστε μέσα στη σεζόν και όλοι αυτό το διάστημα τρέχουμε, θεωρήσαμε καλό να το κάνουμε διαδικτυακά. Από τα λίγα καλά που μας άφησε η πανδημία πίσω, μπήκαμε έτσι σε μια λογική να χρησιμοποιούμε το διαδίκτυο για τέτοιου είδους συναντήσεις. Και επειδή οι πληροφορίες που θα ακούσουμε σήμερα είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούν να περιμένουν για το τέλος σεζόν, είναι πράγματα τα οποία θεωρώ ότι ο κόσμος πρέπει να τα μάθει στον τρέχοντα χρόνο, αποφασίσαμε να το κάνουμε διαδικτυακά. Οπότε, όπως λένε και ελληνικά, Νίκο, the floor is yours. Τέλεια. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να πούμε σήμερα κάποια πράγματα πολύ χρήσιμα. Κάποια από εσάς μπορεί να τα ξέρετε, κάποια από εσάς μπορεί να τα ξέρετε επιδερμικά ή Νίκο, συγγνώμη που σε να έχετε διακόπτω, απλά ακούσει επειδή τουλάχιστον σε μένα έρχεσαι με κάποιος να σας διακοπές, είχε πει κάτι. κάνε, Θα πάμε λοιπόν να τα Νίκο, συγκεκριμενοποιήσουμε. Και αυτό το κάποιο να σα πει κάτι έχω αξία άλλων και με τι άλλε λειτουργίε μα που θα πρέπει να τι αλλάξουμε. Άρα λοιπόν θα μου δώσετε στο χώρο τελείω, ανεβαίνω στο όροφο, όπου πάνω έχει πολύ καλύτερο σήμα. ή Λοιπόν, αυτό θα ή δείτε κλείσε την όλο κάμερα, το. ένα από τα δύο, γιατί σπάει η ομιλία. Λοιπόν, νομίζω ότι σε ένα λεπτό θα το έχουμε λύσει. Τώρα ακούγουμε καλύτερα. Ναι, νομίζω ότι είναι καλύτερα. Εξαιρετικά. Να πάρω και ένα στυλό για ενδεχόμενες σημειώσεις. Τέλεια. Λοιπόν, είμαι στο αρχείο, είμαι στον πέμπτο όροφο. Λοιπόν, οπότε εδώ πέρα νομίζω ότι θα ακουγόμαστε όλοι μαζί καλύτερα και θα βλεπόμαστε κιόλας. Λοιπόν, καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ένωση. Ε, με το που το είπα, με το που το πρότεινα, η ανταπόκριση ήταν άμεση. Η όποια καθυστέρηση ξεκίνησε από εμένα, διότι άρχισα να απαντήσω τουλάχιστον 4 μέρες. Λοιπόν, προσπαθώντας να βρω μια ημερομηνία. Και τελικά τη βρήκαμε. Και είναι καλύτερο το ότι κάνουμε κάτι διαδικτυακά, διότι μπορούμε να το μαγνητοσκοπήσουμε λοιπόν και να το δει κάποιο σε επανάληψη. Λοιπόν, θα επικεντρωθούμε στις εξής 4 και 1 θεματικές ενότητες. Λοιπόν, καταρχήν τα δικαιολογητικά τα οποία θα πρέπει να επικαιροποιήσουμε και να ανανεώσουμε, πόσο μάλλον εν ώψη των ελέγχων που διενεργούνται μεταξύ άλλων και από εμά. Το δεύτερο, θα κάνουμε λίγο μια επανάληψη στα πιστοποιητικά κατάταξης και στις προϋποθέσεις διατήρησης της ισχύως τους. Διότι έχουμε ένα θέμα με τα πιστοποιητικά κατάταξης. Εξακολουθεί ένα 20% των καταλυμάτων, των ξενοδοχειακών καταλυμάτων, δεν θα μιλήσουμε για νοικιαζόμενα, να μην έχει βγάλει πιστοποιητικό κατάταξη ακόμα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για τις πισίνες και για το πώς θα πρέπει λίγο να κινηθούμε όσον αφορά τις κολυμβητικές δεξαμενές. Σας υπενθυμίζω ότι μία μη νόμιμη λειτουργία κολυμβητικής δεξαμενής μέσα σε ένα τουριστικό κατάλημα, αυτό θα το επαναλάβουμε και μόλις πιάσουμε τη θεματική ενότητα, αγγίζει τα όρια του ποινικού. Επομένως, σας παρακαλώ πολύ, πολύ μεγάλη προσοχή για το πώς θα πρέπει να καλύψουμε την απόλυτα σύνομη λειτουργία της κάθε κολυμβητικής δεξαμενής. Και τέλος, θα αφήσουμε κάτι σημαντικό,
που είναι το Open Business, η νέα σελίδα έκδοσης ηλεκτρονικής αδειοδότησης, η οποία μπήκε στη ζωή μας μάλλον άτσαλα στις 3 Φεβρουαρίου και η οποία παρουσιάζει σοβαρότατα τεχνικά προβλήματα, σοβαρές αστοχίες. Είναι μια εξαιρετική ιστοσελίδα να τη βάψεις γαλάζια και να τη ρίξεις στη θάλασσα, αλλά δυστυχώς αυτή είναι και θα πρέπει να προσαρμόσουμε όλες τις άδειές μας με βάση τις νέες ηλεκτρονικές πια απαιτήσεις του Open Business. Ξεκινάω λοιπόν από τα δικαιολογητικά και η πέμπτη, η 4 και 1. Η και 1 είναι κάποιες ερωτήσεις και απαντήσεις που ενδεχομένως να έχουν όσοι φίλοι μας παρακολουθούν. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στα δικαιολογητικά τα οποία απαιτούν επικαιροποίησεις και ανανέωσεις εν ώψη λοιπόν ελεγκτικής διαδικασίας. Καταρχήν, δεν θα σας ξαφνιάσω στα δικαιολογητικά, αλλά θέλω σας παρακαλώ πολύ την προσοχή σας για να δούμε κατά πόσο τα έχουμε ανανεώσει ή όχι. Δυστυχώς, σαν Θεσσαλία, τα Χριστούγεννα είχαμε ένα θλιβερό προνόμιο. Είχαμε πυρκαγιά σε ένα πολύ μικρό ξενοδοχείο και είχαμε ένα νεκρό. Επομένως, τα αντανακλαστικά, τα δικά μας, υποχρεωτικά, είναι τεταμένα όσον αφορά την απέτηση για την έκδοση και ανανέωση πιστοποιητικών ενεργητικής πυροπροστασίας. Θα μπορούσα να σας πω ότι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον 7 ξενοδοχεία στη Σκιάθο που είναι υποχρεωμένα να έχουν πιστοποιητικό ενεργητικής πυροπροστασίας, μην με ρωτήσετε πια, δεν πρέπει να σας πω, δεν έχουν πιστοποιητικό ενεργητικής πυροπροστασίας. Πράγμα που σημαίνει ότι σε ισχύ. Πράγμα που σημαίνει ότι βάσει της ισχύουσας διαδικασίας προβλέπεται ένα πρόστιμο τουλάχιστον 5.000 δραχμών και άμεση σφράγιση. Επομένως, τρέχουμε, σας παρακαλώ πολύ, την ανανέωση του πιστοποιητικού πυροπροστασίας. Πάμε να λύσουμε παρεξηγήσεις. Το πιστοποιητικό ενεργητικής πυροπροστασίας είναι υποχρεωτικό για όλες τις τουριστικές μονάδες οι οποίες διαθέτουν δυναμικότητα από 51 κλίνες και άνω. Ή, ακόμα και αν έχω μικρότερη δυναμικότητα, σε περίπτωση που έχω, για παράδειγμα, δυσθεόρατο κατάστημα γενικού ενδιαφέροντος για γλένδια και χαμηλές εκδηλώσεις, κάτι το οποίο δεν το συναντάμε στη Σκιάθο, και εκεί χρειάζομαι πιστοποιητικό πυρασφάλειας. Πιστοποιητικό πυρασφάλειας χρειάζομαι εάν έχω έως 50 κλίνες, ό,τι μορφής κατάλημα και να είμαι, και έχω ένα κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος όπου παρασκευάζω το οτιδήποτε, προετοιμάζω το εθισματολόγιό μου, χρησιμοποιώντας μεταξύ άλλων και αέριο. Εάν χρησιμοποιώ αέριο, πρέπει οπωσδήποτε να ανανεώσω το πιστοποιητικό ενεργητικής πυροπροστασίας μου, δεν πάω να έχω ακόμα και μισή κλίνη. Επομένως, προσοχή σας παρακαλώ, πολύ μεγάλη προσοχή στο πιστοποιητικό πυρασφάλειας. Προσοχή στα περιβαλλοντικά μας. Κάποια περιβαλλοντικά έχουν λήξει αλλά ευτυχώς η νομοθεσία ήδη από το καλοκαίρι του 2012 έχει αλλάξει, έχει γίνει πιο ελαστική όσον αφορά την υποχρέωση για την έκδοση περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Ακόμα και όσοι είσαστε υπόχρεοι, δεν είστε υπόχρεοι απαραίτητα για την έγκριση περιβαλλοντικών όρων, αλλά για την κατάθεση στην αφεντιά μου δήλωσης υπαγωγής σε πρότυπες περιβαλλοντικές δεσμεύσεις, που είναι μια περιβαλλοντική light. Έτσι συμπληρώνεται μια υπεύθυνη δήλωση που είναι σε ένα ΦΕΚ. Είναι στο ΦΕΚ 3438Β του 2012. Τα λέω αυτά τόσο αργά έτσι ώστε να μπορέσει κάποιος να τα πληκτρολογήσει μετά στο Google. Εκτυπώνει τις σελίδες 5 έως 12, τις συμπληρώνει, επισυνάπτει ένα τοπογραφικό, επισυνάπτει και μια βεβαίωση χρήσης γης που παίρνουμε από την πολεοδομία, από την Κατερίνα της Άχου, και όλα αυτά μου τα βάζετε σε έναν φάκελο και μου τα στέλνετε με courier. Αν έχετε κάποια επιφύλαξη, είτε θα τα συμπληρώσουμε μαζί, είτε βεβαίως και θα συμβουλευτείτε το μηχανικό σας, εάν πιστεύετε ότι τρέμει το χέρι για να συμπληρώσει τις σελίδες αυτές. Προσοχή επίσης σε θέματα μισθώσεων. Γιατί πάρα πολλά μισθωτήρια λήγουν και δεν μας ενημερώνετε, δεν μας τα στέλνετε, και έχουμε φτάσει φέτος, δυστυχώς, διαχειρίζομαι μεταξύ άλλων όχι μία, όχι δύο, αλλά 4 περιπτώσεις ξενοδόχων όπου έχουν εντάσεις, το λέω λίγο όσο πιο διπλωματικά γίνεται, με τους ιδιοκτήτες, και μάλιστα μία από αυτές τις περιπτώσεις βρίσκεται στα πρόθυρα της οριστικής ανάκλησης του ειδικού σήματος λειτουργίας, γιατί δεν ανανεώθηκε το
το μισθωτήριο και, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει μια ιστορικότητα να βάθος πίσω, γιατί ο ένας ήθελε αυξήσεις, ο άλλος δεν ήθελε, ο ένας ήθελε να αλλάξει χρήση στο ξενοδοχείο, ο άλλος δεν ήθελε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τουλάχιστον στην Σκιάθο είναι η αλήθεια, δεν υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Από τα 10 χρόνια που παρακολουθώ το νησί, εξακολουθούν να μετρώνται στα δάχτυλα του ενός χεριού. Όμως αυτές οι τρεις περιπτώσεις που είχαν παρατηρηθεί στη Σκιάθο ήταν βαριές. Ε, λοιπόν, ε, αυτό είναι το κυρίως κομμάτι λοιπόν των δικαιολογητικών που σας παρακαλώ πολύ λάβετε υπόψη με πρώτο και καλύτερο το πιστοποιητικό πυρασφάλειας. Δεν έχουμε κάποιο περιθώριο. Και επαναλαμβάνω, υπάρχουν τουλάχιστον αυτή τη στιγμή 7 μονάδες στη Σκιάθο, οι οποίες πρέπει να ανανεώσουν το πιστοποιητικό πυρασφάλειάς τους χθες και δεν το έχουν κάνει. Και σας μιλάω ειλικρινά, μέσα από την ψυχή μου, το τελευταίο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να επιβάλλω διοικητικές κυρώσεις σε έναν κλάδο, ο οποίος καταρχήν, αν δεν υπήρχε εκείνος, δεν θα υπήρχα εγώ. Λοιπόν, ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Και αλλά έχω τον άχαρο ρόλο του να μου έχει δώσει η πολιτεία κάποια εργαλεία υποχρέωση στήριξης κάποιων διοικητικών διαδικασιών. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτά, οπότε σας παρακαλώ πολύ τρέξτε τα. Και βεβαίως όλοι όσοι δεν έχετε ανανεώσει τους πυροσβεστήρες σας, μην το ξεχάσετε, σας παρακαλώ, μην το αμελήσετε. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα σε μια τριήμερη μετακίνηση σε περιοχές της Λάρισσας, Καρδίτσας, των Τρικάλων. Δυστυχώς έπεσα πάνω σε μικρά καταλύματα, είναι η αλήθεια, όχι σε ξενοδοχεία, τα οποία είχαν ανανεώσει τους πυροσβεστήρες από το 2014, άλλος από το 2011, άλλος από το 2012. Πρέπει κάποια στιγμή να πάρω ένα βιβλίο και να γράψω κάτω τις δικαιολογίες τις οποίες άκουγα. Πολύ, πολύ μεγάλη προσοχή. Σας παρακαλώ πολύ. Αυτό λοιπόν είναι το κυρίως σκέλος όσον αφορά τα δικαιολογητικά μας. Τώρα, μπορεί κάθε μονάδα, όπως λέω σε πάρα πολύ κόσμο, έχει τη διαφορετικότητά της. Άλλη είναι μικρή, άλλη είναι μεγάλη, κάποιο είναι παραδοσιακό, κάποιο έχει πισίνες, κάποιο δεν έχει και ούτω καθεξής. Κάθε μονάδα λοιπόν έχει την δική της μοναδικότητα. Μοναδικότητα, εξπλεονασμός είναι. Λοιπόν, μισό λεπτό, παρακαλώ. Όχι. Λοιπόν, έφυγε. Κάθε μονάδα λοιπόν έχει κάτι αποκλειστικό. Άρα, εάν έχετε κάποια απορία για το μου έχει λήξει κάτι, πρέπει να ανανεώσω κάτι, συμβαίνει κάτι, λοιπόν, δεν έχετε παρά να με πάρετε τηλέφωνο, θα μου δώσετε βέβαια λίγο χρόνο, θα ανοίξω τον φάκελο της μονάδας σας για να σας απαντήσω εάν υπάρχει κάποια εκκρεμότητα και πώς ακριβώς θα κινηθείτε. Επαναλαμβάνω τα τηλέφωνα, είναι το 24 21 0 23 500 με εσωτερικό 16 ή με καλείτε στο κινητό στο 6979 471 653. Εκεί λοιπόν λύνουμε τις απορίες εξειδικευμένα για την κάθε ξενοδοχειακή επιχείρηση. Πάμε, θα πρότεινα να σας πάρω μονοκοπανιά και να πούμε απορίες στο τέλος. Συμφωνείτε? Ναι, Νίκο, εγώ ήδη έχω σημειώσει, αλλά ας το πάμε μέχρι τέλους και μετά να επανέλθουμε με ερωτήσεις, γιατί αλλιώς, ξέρεις, θα εκτροχιαστεί και ο ηρμός σου, αλλά και η κουβέντα. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν. Καταρχήν δεν πρόκειται να χρονοτριβήσω, ούτε δεν θα καθυστερήσουμε. Θα πούμε πράγματα τα οποία είναι, όπως λέμε στα ελληνικά, right to the point. Λοιπόν, επομένως θα είμαστε σύντομοι και περιεκτικοί. Πάμε στο δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει με τα πιστοποιητικά κατάταξης. Επαναλαμβάνω, τα πιστοποιητικά κατάταξης λοιπόν μπήκαν στη ζωή μας τον Ιανουάριο του 2015, όταν και ουσιαστικά είναι αυτό που λέω ένα κταίο. Όπως τα αυτοκίνητά μας περνάνε από κταίο κάθε 2 χρόνια, έτσι και τα ξενοδοχεία μας περνάνε από κταίο κάθε 5 χρόνια. Και θα πρέπει να βγει λοιπόν ένα πιστοποιητικό κατάταξης, το οποίο είναι ένα βεβαιωτικό, σύμφωνα με το οποίο η τάδε μονάδα καλύπτει όλες τις προδιαγραφές για τις λειτουργικές και για τεχνικές ή κατά περίπτωση τεχνικές προδιαγραφές των τόσων αστέρων που πρεσβεύει. Αυτό λοιπόν το πιστοποιητικό κατάταξης για τα ξενοδοχεία και τα κάμπινγκ βγαίνει από το ξενοδοχειακό επιμελητήριο. Για την ακρίβεια, βγαίνει σε συνεργασία με έναν φορέα με τον οποίο συνεργάζεται το ξενοδοχειακό επιμελητήριο και μετά από όχι 1, όχι 2, αλλά 5 απανωτές παρατάσεις, κάποιες δικαιολογημένες, κάποιες αδικαιολόγητες, φτάσαμε μέχρι τις 31 Οκτωβρίου του 2024, που ήταν η τελευταία καταληκτική ημερομηνία για να υποβληθεί και το τελευταίο πιστοποιητικό κατάταξης. Εκεί λοιπόν εξακολουθούμε να έχουμε ένα έλλειμμα. Περίπου 1 στις 5 ξενοδοχειακές μονάδες, στην Σκιάθο
είναι λίγο παραπάνω, δεν έχουν υποβάλει ακόμα πιστοποιητικό κατάταξης. Και τι προβλέπει η νομοθεσία σε περίπτωση που δεν έχω πιστοποιητικό κατάταξης? Καταρχήν, προβλέπει απαγόρευση λειτουργίας. Η κομψή διατύπωση της λέξης σφράγιση. Και βεβαίως αμέσως μετά ένα πρόστιμο το οποίο ξεκινάει από 200 € ανακλίνη. Δεν το θέλει κανείς μας. Προσοχή τώρα. Για να φτάσω στο σημείο να βγάλω πιστοποιητικό κατάταξης, σημαίνει ότι η άδεια λειτουργίας μου είναι καθόλου άρτια. Τι εννοώ? Λέει, για παράδειγμα, αναγράφει η άδεια λειτουργίας μου 20 δίκλινα δωμάτια. Τέλος. Δεν έχω 25, δεν έχω 30, δεν έχω 20 διαμερίσματα που έχω βάλει μέσα κουζίνες, ή ένα βράδυ έσπασα μια μεσοτυχία και έκανα δύο δωμάτια, τα έκανα μια δίχωρη σουίτα. Θα πρέπει λοιπόν η άδεια λειτουργίας μου να είναι πλήρως επικαιροποιημένη, να συμφωνεί απόλυτα με το σήμερα, έτσι ώστε να το προχωρήσω. Και το πιστοποιητικό κατάταξης, όπου θα βγει τώρα από τους αργοπορημένους, δυστυχώς έχει ισχύ όχι για 5, αλλά δυστυχώς για 3 χρόνια. Εκεί λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ, προσέξτε το, τρέξτε το. Η αλήθεια είναι πως, ωραία, φέτος θα δώσουμε λίγο τόπο στην οργή ξανά, είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Σας το υπόσχομαι. Πέρσι το ανέφερα. Φέτος θα κάνω συστάσεις. Του χρόνου δεν θα έχω άλλο περιθώριο, γιατί μην νομίζετε και εγώ από την πλευρά μου πιέζομαι από μία άλλη αρχή να επιβάλλω της νομοθεσίας. Λοιπόν, και κρατάω ακόμα χαλινάρια επικαλούμενος τα πλημμυρικά φαινόμενα του 23. Λοιπόν, αλλά για πόσο? Άρα λοιπόν προσοχή σας παρακαλώ στο πιστοποιητικό κατάταξης. Το πιστοποιητικό κατάταξης, επαναλαμβάνω, συνοπτικά βγαίνει από το ξενοδοχειακό επιμελητήριο. Εγώ, ο ξενοδόχος, έρχομαι σε επικοινωνία με το ΞΕ. Εφόσον λοιπόν δεν έχω καμία οικονομική υποχρέωση και προς το ΞΕ, βασική προϋπόθεση για να μας πει και το ίδιο καλημέρα. Και από εκεί και πέρα μου απλώνει μία βεντάλια από 19-20 διαπιστευμένους φορείς και διαλέγω εγώ τον συμφερότερο, όπου θα έρθει για να διαπιστώσει ότι πράγματι η μονάδα μου καλύπτει τα κριτήρια τα οποία ορίζει η Υπουργική Απόφαση 216 του 2015. Θα τη βρείτε στο ΦΕΚ 10Β του 2015 και άλλες 4 τροποποιήσεις, για να δούμε αν καλύπτουμε τις λειτουργικές, ποιοτικές και τεχνικές μας προδιαγραφές. Προσέξτε, όσοι έχετε άδεια λειτουργίας πριν το 2015 και δεν έχετε πειράξει κανένα στοιχείο από την δυναμικότητα, κανένα στοιχείο από την κατηγορία, δεν ελέγχεστε για τεχνικές απαιτήσεις. Ελέγχεστε μόνο για λειτουργικές και ποιοτικές. Αλίμονο, αν κάθε φορά που άλλαζε η νομοθεσία, θα έπρεπε να σπρώχνετε τον τοίχο λίγο παραπέρα, να γκρεμίζετε τοίχο και να αλλάζετε τον όγκο του κτίριου. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, ελέγχεστε λοιπόν μόνο για λειτουργικές και ποιοτικές προδιαγραφές, εφόσον η κατηγορία, η δυναμικότητά μας είναι στοιχεία αμετάβλητα. Εάν έχω αλλάξει αστέρια, αν έχω αλλάξει κατηγορία, εάν έχω αλλάξει δυναμικότητα, δυστυχώς ή ευτυχώς, είμαι υποχρεωμένος να ακολουθήσω τις λειτουργικές, ποιοτικές αλλά και τεχνικές απαιτήσεις της ισχύουσας νομοθεσίας. Πράγμα που σημαίνει ότι με παρασύρει στην άμεση προσαρμογή του κτηρίου μου για ΑΜΕΑ σύμφωνα με τον νέο οικοδομικό κανονισμό του 2012. Λοιπόν, για τα πιστοποιητικά κατάταξης λοιπόν, προσέξτε, έχει λήξει διορία ήδη από τις 31 Οκτωβρίου του 2024. Σβήνουμε την παραφιλολογία η οποία υπάρχει εκεί έξω, ότι είτε θα δοθεί νέα παράταση, είτε δόθηκε κάποια νέα παράταση. Όχι, δεν έχει δοθεί καμία παράταση και δεν έχω αναγνώσει διάθεση από το Υπουργείο για να δοθεί εκ νέου έκτη συνεχόμενη παράταση. Επομένως, το τρέχουμε, σας παρακαλώ πολύ, προχθές, όχι απλά χθες. Πάμε στις πισίνες, που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Πάμε να καταρρίψουμε καταρχήν έναν αστικό μύθο, ο οποίος δεν ξέρω από πού έχει ξεκινήσει. Λοιπόν, αλλά, εν πάση περιπτώσει, τον αναμασάμε χρόνια και χρόνια και χρόνια. Έλα μωρή, η πισίνα μου είναι ρηχή, δεν χρειάζομαι να δογοσώστη. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Από τη στιγμή που ορίζω το οτιδήποτε ως κολυμβητική δεξαμενή, χρειάζεται να έχω ναυαγοσώστη. Και όταν λέμε ναυαγοσώστη, όχι ανοιχτής θαλάσσης, χρειάζεται να έχω ναυαγοσώστη πισίνας.
ο οποίος θα πρέπει να έχει περάσει το συγκεκριμένο σεμινάριο από μια αναγνωρισμένη και πιστοποιημένη σχολή. Η Ένωση Ξενοδόχων Σκιάθου κατά καιρούς αναλαμβάνει μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Αντί να πάει ο Μωάμεθ στο βουνό, έρχεται το βουνό στο Μωάμεθ και έχετε οργανώσει επιτόπου τέτοια σεμινάρια. Λοιπόν, επομένως, εδώ θα πρέπει να το ξαναδούμε. Προσέξτε όμως, ο επόπτης ασφαλείας, ο ναυαγοσώστης, δεν παίρνει ένα πιστοποιητικό πια και είναι για πάντα ναυαγοσώστης. Αυτό το 8ωρο σεμινάριο που περνάγαμε από τον Ερυθρό Σταυρό, αυτό το ολιγοήμερο σεμινάριο εξ αποστάσεως που περνάγαμε κάποτε, τέλος, πλέον μιλάμε για πτυχίο ναυαγοσώστη. Όσοι είμαστε νέοι και όχι όσοι αισθάνονται νέοι, λοιπόν, μέχρι τα 45, το πιστοποιητικό, λοιπόν, το πτυχίο ναυαγοσώστη ισχύει για μια τετραετία. 45 με 55 για 2 χρόνια, 55 με 65 πρέπει να ανανεώνεται κάθε χρόνο. Και το 65ο της ηλικίας είναι το τέλος. Προσέξτε λοιπόν εδώ. Ποιος έχει την υποχρέωση να έχει λοιπόν ναυαγοσώστη? Απάντηση. Όλοι. Υπάρχουν εξαιρέσεις? Υπάρχουν εξαιρέσεις και κάποιες διακυμάνσεις. Για παράδειγμα, δεν είμαι υποχρεωμένος να έχω ναυαγοσώστη στην μικρή ιδιωτική πισίνα αποκλειστικής χρήσης της σουίτας τάδε. Διότι εκεί υπάρχει μια ρήτρα ιδιωτικότητας. Είμαι υποχρεωμένος να έχω όλα τα σωστικά μέσα σε απόλυτη ετοιμότητα. Είμαι υποχρεωμένος να έχω την κουλούρα, είμαι υποχρεωμένος να έχω τις ενδείξεις βαθών. Προσοχή σας παρακαλώ στις ενδείξεις βαθών. Στα μισά καταλήμματα που πηγαίνω σε Σκιάθο δεν έχετε ενδείξεις βαθών ή έχουν φθαρεί, έχουν ξεκολλήσει, έχουν ξεφτύσει από τον ήλιο. Πρέπει να έχω οπωσδήποτε μία πινακίδα με οδηγίες σωστής χρήσης από τους λουόμενους. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα δεν είμαι υποχρεωμένος να έχω, επαναλαμβάνω, ναυαγοσώστη για τις πισίνες αποκλειστικής χρήσης του χ δωματίου ή της χ σουίτας. Ανάλογα με το πόσο μικρή ή πόσο μεγάλη είναι μία κολυμβητική δεξαμενή και ανάλογα με το πόσο, και αυτό μιλάμε μεταξύ άλλων σε βάθος, και εδώ το όριο είναι το 1,5 μέτρα, και ανάλογα με το πόσο μεγάλη ή μικρή δυναμικότητα έχω, αν είμαι πάνω από 50 ή κάτω από 50 δωμάτια, εκεί λοιπόν μπαίνει το στοιχείο της υποχρέωσης να έχω έναν ναυαγοσώστη απίκο στην κολυμβητική δεξαμενή με την κόκκινη του στολή, ο οποίος θα είναι αγαλματάκι ακούνητο από τις 9 το πρωί που θα ανοίξει η πισίνα μέχρι τις 5 που θα κλείσει, και θα βάλω οπωσδήποτε μία περίφραξη αποκλεισμού και θα βάλω την πινακίδα κλειστή και χαίρετε. Λοιπόν, στις περιπτώσεις λοιπόν που είμαι μέχρι ένα 50 και λιγότερη επί τη δυναμικότητα που σας είπα πριν, ο επιχειρηματίας μπορεί να απασχολεί έναν ναυαγοσώστη ο οποίος θα εκτελεί παράλληλα καθήκοντα. Αλλά, δηλαδή να είναι ο Κυπρός, να είναι κάπου στη ρεσεψιόν, να είναι κάπου όμως μέσα στη μονάδα, να μην έχει πεταχτεί να επαναπληρώσει τον λογαριασμό του κινητού του, ούτε να έχει πάει στο κλαβενίτη. Θα πρέπει να είναι παρόν. Αυτό λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ θα σας φτιάξω, επειδή είναι πολύ μπερδεμένη η νομοθεσία με τις κολυμβητικές δεξαμενές, εγώ θα στείλω στον κύριο Τσαρούχη λοιπόν μία σύνοψη που έχω λίγο ξεζουμίσει όλη την νομοθεσία, η οποία δεν ξεπερνά τη μία σελίδα, γιατί δεν σας βάλω στη διαδικασία να διαβάσετε 5 διαφορετικά φεκ, αυτό το πράγμα είναι διαστροφή. Θα πρέπει να αφιερώσετε αυτή τη στιγμή κόπο και χρόνο για τους πελάτες σας και όχι για να διαβάζετε ατελείωτα φεκ, τα οποία είναι μερικές φορές αλληλοσυγκρουόμενα. Θα σας στείλω λοιπόν μέσα στην εβδομάδα μία σύνοψη για τις πισίνες, για το πώς ακριβώς θα πρέπει να κινείστε. Αλλά προσοχή λοιπόν στο κομμάτι της υποχρεωτικότητας ενός ναυαγοσώστη. Ο οποίος ναυαγοσώστης φρόνιμο είναι να έχει έναν υψηλό βαθμό συσχέτισης με τη μονάδα. Δηλαδή, εάν έχουμε την υποψία ότι ο τάδε υπάλληλος ετών 20 κάτι, πάνω στον οποίο θα επενδύσουμε, θα πληρώσουμε για να πάρει το πιστοποιητικό, ενδεχομένως να σηκωθεί να φύγει του χρόνου να πάει στη Ρόδο, στην ΚΟ ή οπουδήποτε αλλού, εντάξει, θα είναι μια λύση ανάγκης βέβαια, αλλά αν μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον γιο μου,
ο οποίος είναι εκεί μόνιμα και θα είναι συνειδητοποιημένος, ακόμα καλύτερα. Ε, Όσον αφορά τις πισίνες, επαναλαμβάνω, προσοχή σας παρακαλώ πολύ στις ενδείξεις βαθών. Όταν δεν λειτουργεί η πισίνα, θα πρέπει να είναι περιμετρικά αποκλεισμένη. Γιατί, ρε μεγάλε, δεν μπορεί τη νύχτα να πάει μέσα και να πνιγεί? Ναι, μπορεί. Αλλά το γεγονός ότι την έχετε αποκλείσει, το γεγονός ότι θα έχετε βάλει έστω μια πλαστική αλυσίδα, το γεγονός ότι θα έχετε βάλει ένα σήμα απαγορεύεται, σας προστατεύει, είναι απόλυτη νομική ασπίδα στον οποιοδήποτε ηλίθιο έχει αυτοκτονικές τάσεις, πόσο μάλλον μεθυσμένος. Εσείς έχετε αναρτήσει ώρες λειτουργίας, έχετε αποκλείσει την πισίνα. Εάν θέλω λοιπόν να είμαι βλάκας, θα είμαι βλάκας. Λοιπόν, και βλάκας αποδεδειγμένα. Αυτό το ένα λάθος το οποίο κάνετε πάρα πολύ στις πισίνες και μπορεί να σας βάλει σε πολύ μεγάλους μπελάδες. Και θα το δείτε κιόλας, παραπάνω από τους μισούς πώς μας βλέπετε, θα το δείτε πηγαίνοντας στα καταλήμματά σας ευθύς αμέσως. Στις οδηγίες σωστής χρήσης για λουόμενους έχετε βάλει ή υπάρχει η εξής αναγραφή. Τα παιδιά να συνοδεύονται από γονείς. Λάθος πρώτο. Τι εννοούμε παιδιά? Είναι τελείως υποκειμενικό. Είναι μια σαφής λογική. Είναι αυτό που οι Αγγλοσάξονες λένε fuzzy logic. Δεν είναι. Λοιπόν, μιλάμε για... Θα πρέπει να είσαστε συγκεκριμένοι. Ανήλικοι. Δεν θα πάρετε την ευθύνη ενός 16χρονου, 17χρονου, 15χρονου. Ούτε το παιδιά άνω των μέχρι 14 ετών, το έχω δει και αυτό, να συνοδεύονται από κηδεμόνα ή γονέα. Δεν είναι ανελκυστήρας. Μην το κάνετε αυτό. Αντικαταστήστε σας παρακαλώ την λέξη παιδιά ή έναν αυθαίρετο ηλικιακό προσδιορισμό παιδιά μέχρι 16 ετών, μέχρι 14 ετών. Όχι. Αντικαταστήστε σας παρακαλώ με τη λέξη ανήλικη. Είναι πολύ σημαντικό και είναι μια τεράστια νομική ασπίδα για εσάς. Αυτό λοιπόν όσον αφορά τις κολυμβητικές δεξαμενές. Σας παρακαλώ, όσοι έχουν λήξει οι κολυμβητικές δεξαμενές, τις ανανεώνετε. Πλέον ανανεώνονται μέσω της πλατφόρμας Open Business που θα πούμε σε λίγο, και εκεί όσοι έχετε δραμαμίνες πάρτε τις από τώρα, όσοι έχετε πονστάν πάρτε κανένα δύο από τώρα, γιατί αυτά που θα σας πω πραγματικά θα μας πονοκεφαλιάσουν όλους. Πάμε στο Open Business. Το Notify Business λοιπόν, το οποίο μπήκε στη ζωή μας τον Ιούνιο του 2017, που ήταν η πλατφόρμα έκδοσης αδειών λειτουργίας για τα καταλήμματά μας, για τα καταστήματα γενικού ενδιαφέροντος, για τις πισίνες. Λοιπόν, ήταν μια προσωρινή λύση. Τόσο προσωρινή, που κράτησε για όχι ένα, όχι δύο, αλλά για 8 ολόκληρα χρόνια. Τον Φεβρουάριο λοιπόν του 2025, ευνηδίως βγήκε ένα ΦΕΚ, όπου λέει ότι σε 3 μέρες, στις 3 Φεβρουαρίου, θα παγώσει το Notify Business και θα αντικατασταθεί από το Open Business, που ουσιαστικά είναι το ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα αδειοδότησης επιχειρήσεων. Και μόνο τουριστικών. Φανταστείτε ότι μέσα από εκεί θα πρέπει να αδειοδοτηθεί και το συνεργείο αυτοκινήτων και το διαιτολογικό γραφείο και η καφετέρια που είναι εκεί έξω και το καφενείο που πηγαίνει ο παππούς ή ο μπάρμπας. Όλοι. Σχεδόν σε απόλυτους βαθμούς η επιχειρηματικότητα εκεί έξω θα πρέπει μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 2025 να προσαρμόσει τις άδειές της σε περιβάλλον open business. Και πώς αυτό τώρα κουμπώνει με το δικό μας το τουριστικό αντικείμενο. Όσοι από εμάς λειτουργούν με το παλιό, το ορθόδοξο, το ειδικό σήμα λειτουργίας. Την χάρτινη άδεια, την οποία το τελευταίο ειδικό σήμα λειτουργίας από εμάς εκδόθηκε τον Ιούνιο του 2017. Όσοι λοιπόν από εμάς έχουμε ειδικό σήμα λειτουργίας, μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου θα πρέπει, αυτά θα σας τα πω κωδικοποιημένα γιατί εξειδικεύονται μετά. Θα πρέπει λοιπόν ο κάτοχος του ειδικού σήματος λειτουργίας να μπει στην πλατφόρμα Open Business, πάντα με τους κωδικούς TaxisNet. Ο κάτοχος θα μπορούσε να είναι φυσικό ή νομικό πρόσωπο. Θα πρέπει λοιπόν να κάνει τα εξής 2 βήματα. Πρώτον, να δηλώσει ποιος είναι. Λοιπόν, πώς τον λένε, τι αφημί έχει. Δεύτερον,
θα πρέπει να δηλώσει την οικονομική δραστηριότητα που έχει αναλυτικά. Ότι έχει ένα ξενοδοχείο, μετά ότι έχει ένα κατάστημα κοινωνικού ενδιαφέροντος και ούτω καθεξής. Και μετά θα πρέπει να μπει στη διαδικασία να κάνει απογραφή του ειδικού σήματος λειτουργίας του. Δηλαδή ουσιαστικά να ψηφιοποιήσει την αδειοδοτική του βάση. Έτσι ώστε μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 2025 να έχει στα χέρια του μία ψηφιακή άδεια, η οποία μάλιστα σε εκτυπώσιμη μορφή αναλύεται και σε έναν περίτεχνο κωδικό QR στην πρώτη σελίδα. Αυτό όσον αφορά λοιπόν το ειδικό σήμα λειτουργίας. Σε περίπτωση που το ειδικό σήμα λειτουργίας αναγράφει ακριβώς τα στοιχεία τα οποία συμφωνούν απόλυτα με την υφιστάμενη κατάστασή μου. Τόσα αστέρια λέει, τόσα αστέρια είναι. Ο ίδιος επιχειρηματίας λέει, ο ίδιος επιχειρηματίας είμαι. Ο ίδιος εκπρόσωπος λέει, ο ίδιος εκπρόσωπος είμαι. Η ίδια δυναμικότητα λέει, η ίδια δυναμικότητα είμαι. Και επίτηδες δίνω έμφαση στο θέμα της δυναμικότητας, διότι πολύ μπορεί τα τελευταία, για παράδειγμα, 10 χρόνια να έχουμε αυξήσει τη δυναμικότητά μας ή να την έχουμε μειώσει. Θέλω να μεγαλώσουμε κάποια δωμάτια. Μπορεί να έχουμε τακτοποιήσει κάποια αυθαιρεσία, η οποία να είναι σύμφωνη με το συντελεστή δόμηση που μας χάριζε το οικόπεδο και να αυξήσαμε την δυναμικότητά μας να έχουμε προσθέσει μέσα δωμάτια, τα οποία όμως δεν τα έχουμε βάλει στην νόμιμη άδειά μας. Άρα λοιπόν εδώ είναι μια ευκαιρία για να αποκτήσουμε στις 31 Δεκεμβρίου του 2025 νέα άδεια. Όλα ρόδινα περίπου τα λέω τώρα. Ξέρω ότι από αυτά που λέω 10. Εάν μείνουν τα 2, είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Δηλαδή, στο τέλος θέλω να σας μείνει ο συναγερμός ότι μέχρι τα Χριστούγεννα πρέπει να ψηφιοποιήσω τις άδειές μου, πρέπει να τις περάσω σε περιβάλλον open business. Αυτό θέλω να σας μείνει στο τέλος. Περίπτωση δεύτερη. Πάρα πολλοί από εσάς και πάρα πολλοί από εμάς λειτουργούμε με γνωστοποίηση λειτουργίας τουριστικού καταλύματος και γνωστοποίηση λειτουργίας καταστήματος κοινωνικού ενδιαφέροντος αλλά και κολυβητικής δεξαμενής μέσω του Notify Business. Στις 3 Φεβρουαρίου λοιπόν που ανέβηκε το Open Business με δεκάδων προβλήματα, στη θεωρία τουλάχιστον έγινε μετάπτωση στοιχείων. Άρα λοιπόν, εάν εγώ ανοίξω, μπω στο Open Business και με τους κωδικούς μου TaxisNet μπω μέσα εγώ επιχειρηματίας ή εγώ επιχείρηση, το νομικό πρόσωπο, θα δω λοιπόν τις αδειοδοτήσεις μου τις άδειες που έχω βγάλει, τις γνωστοποιήσεις λειτουργίας, σε ένα περιβάλλον που μάλλον μπερδεύει. Όμως, μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου, τι θα πρέπει να κάνω? Θα πρέπει καταρχήν να επικαιροποιήσω την γνωστοποίηση λειτουργίας μου. Στο Notify Business έμπαινα μέσα εγώ επιχειρηματίας ή εγώ μηχανικός ή εγώ λογιστής ή εγώ οποιοσδήποτε και πληκτρολογούσα κυριολεκτικά ό,τι σαν χλαμάρα μου κατέβαινε. Αριθμός πιστοποιητικού πυρασφάλειας θα το βγάλω. Το έπαιρνε. Διακριτικός τίτλος δεν έχω τώρα, θα έχω μετά. Αυτά είναι πραγματικές απαντήσεις. Λοιπόν, το έπαιρνε. Επίσης, το Notify Business με άφηνε να δηλώσω ότι το κατάλημά μου βρίσκεται στη θέση Κουκουναριές, στην νήσο Κο, Δήμου Ρόδου, Περιφερειακής Ενότητας Κυκλάδων. Αυτό τέλος. Το Open Business, προσέξτε, και εδώ κάνω μια επανάσταση και θα την κλείσω, έχει το εξής πλεονέκτημα και το εξής μειονέκτημα. Το μειονέκτημά του είναι ότι είναι άτσαλο. Ανέβηκε ανώριμα. Ανέβηκε με πάρα πολλά λάθη, πάρα πολλά κενά, με πάρα πολλές ατασταλίες και με εξαιρετικά αργές ταχύτητες. Γενικά είναι ένα σύστημα δύσχρηστο και δυσνόητο. Όμως είναι εξαιρετικά τιμωρητικό. Το παραμικρό λαθάκι να κάνω πλέον αποτυπώνεται ως έχει και με φέρνει αντιμέτωπο με πρόστιμα τα οποία ξεκινάνε από 500 έως και 1.500 ευρώ ανά λάθος. Άρα λοιπόν, ό,τι κάνουμε στο Open Business θα πρέπει να μην το κάνουμε επιπόλαιο όπως το κάνουμε στο Notify Business, αλλά θα πρέπει να είναι ευλαβικά καταχωρημένο με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, είτε από εμάς είτε από έναν άνθρωπο, ένα συνεργάτη με τον οποίο έχουμε αναπτύξει απόλυτη σχέση εμπιστοσύνης. Σας το λέω γιατί έχω ανεβάσει, είναι δύστροπο, είναι δύσκολο, είναι δυσκύλιο, θα το χαρακτήριζα μέχρι αύριο, αλλά θα βαρεθείτε. Όμως είναι εξαιρετικά τιμωρητικό και επίσης έχει διαλειτουργικότητα. Δηλαδή,
μπορεί να γίνει διασταύρωση στοιχείων με οποιαδήποτε επιχείρηση σε σχέση με την τακτοποίηση, για παράδειγμα, που δηλώνω. Έχει εξοφληθεί το υπόλοιπο? Δεν έχει εξοφληθεί, και τότε πώς το δήλωσες? Επομένως, εκεί θα πρέπει να είμαι κιόλας απόλυτα ακέραιος στο τι ανεβάζω, και θα πρέπει κάθε τι να είναι ισχύον και όχι κάτι το οποίο βρήκα πεταμένο ή το επικαλούμε έτσι αέρα πατέρα. Μένουμε στην δεύτερη περίπτωση, λοιπόν. Όσον είχαμε κάνει γνωστοποίηση μέσω του Notify Business, θα πρέπει να επικαιροποιήσουμε, επαναλαμβάνω, τα στοιχεία μας σε περιβάλλον Open Business μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου. Και στην γνωστοποίηση λειτουργίας από το Notify, προσέξτε, επικαλούμασταν κάποια δικαιολογητικά. Πληκτρολογούσαμε, για παράδειγμα, τον αριθμό πρωτοκόλλου τάδε του πιστοποιητικού πυρασφάλειας. Πληκτρολογούσαμε την απόφαση έγκρισης διακριτικού τίτλου. Πληκτρολογούσαμε την οικοδομική άδεια και τον αριθμό το βεβαίωση υπεραίωση στον νόμο τάδε. Τώρα, όλα αυτά τα δικαιολογητικά, με συγχωρείτε, θα πρέπει να τα σαρώσω και να τα ανεβάσω στην πλατφόρμα. Και κάθε δικαιολογητικό δεν σηκώνει το σύστημα πάνω από 3,9 MB. Άρα λοιπόν προσοχή κιόλας και στην ανάλυση που θα έχω. Η τρίτη περίπτωση είναι μονάδες οι οποίες για πρώτη φορά μπαίνουν τώρα στον τουριστικό στίβο. Εκεί λοιπόν θα πρέπει εξ αρχής να μπουν σε περιβάλλον open business και να προχωρήσουν στην διαδικασία γνωστοποίησης λειτουργίας μέσα από αυτής της πολυδέδαλης και δύσχρηστης πλατφόρμας. Προσπαθώ ήδη από περίπου 1.900 γνωστοποιήσεις που έχουν γίνει μέσω περιβάλλοντος open business, έχουν κοκκινήσει, αν δεν κάνω λάθος, οι 1.450, δηλαδή με λάθη. Και προσέξτε τώρα εδώ, γιατί έχω ένα θέμα. Λοιπόν, όταν θα έρθει μια γνωστοποίηση λειτουργίας από το open business, εγώ θα πρέπει σαν χειριστής να δηλώσω αν όλα είναι καλώς καμωμένα ή όχι. Δηλαδή, αν έλαβα γνώση. Εάν πω έλαβα γνώση, χωρίς να σας ενημερώσω ότι έχετε κάνει λάθη εκεί, εκεί και εκεί και θα πρέπει να τα διορθώσετε άμεσα, λοιπόν, τότε είμαι και εγώ υπόλογος σαν χειριστής της γνωστοποίησης που κάνετε. Κατά καιρούς σας έχω στείλει, όταν είχαμε το Notify Business, και ακόμα και τώρα εξακολουθώ να το κάνω, σας έχω στείλει λοιπόν επιστολές όπου λέω ότι αγαπητέ επιχειρηματία, έχεις κάνει στο Notify Business τη γνωστοποίηση λειτουργία σου λάθη εδώ και εδώ και θα πρέπει να το διορθώσεις έτσι και έτσι. Σας δίνω αναλυτικότατες οδηγίες μέχρι τη στάδια του μήνα. Δυστυχώς, σε παραπάνω από τις μισές περιπτώσεις δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση. Το open business δεν μου δίνει κανένα περιθώριο, αλλά με υποχρεώνει να προχωρήσουμε σε αυτοματοποιημένες διαδικασίες επιβολής διοικητικών κυρώσεων. Επομένως, προσοχή, σας παρακαλώ, στο οτιδήποτε κάνουμε και προσοχή στους χρόνους. Πρέπει να είμαστε ακέραιοι. Η αλήθεια είναι ότι όσο περνάει ο καιρός, το open business διορθώνει τα λάθη του, βέβαια με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Όταν ανέβηκε τον Φεβρουάριο, είχα μετρήσει 88 παθογένειες και λάθη. Αυτή τη στιγμή, μετά από 4-4,5 μήνες, έχουμε κατέβει στα 76. Κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, αλλά σκοπός της πολιτείας ποιος είναι? Ουσιαστικά να ψηφιοποιηθεί όλη η αδειοδοτική βάση του συνόλου του επιχειρηματικού κόσμου και πλέον ό,τι δικαιολογητικά έχω, εκτός από τα αρχιτεκτονικά σχέδια, τα οποία αποδεδειγμένα πια δεν μπορεί να τα σηκώσει το open business. Επομένως, παρά το γεγονός ότι ξεκίνησε πολύ φιλόδοξα στο να ανεβάζω αρχιτεκτονικά σχέδια, μόνο κατόψεις τομές κολυμβητικών δεξαμενών και κατόψεις καταστημάτων ελληνικού ενδιαφέροντος πρέπει να ανεβάζω. Τα υπόλοιπα αναγκαστικά θα πρέπει να τα έχω σε ένα στικάκι στην ρεσεψιόν μου, εκτός και αν είναι κάθε σχέδιο μικρότερο από 3,9 MB. Τότε ίσως να μπορέσει να τα σηκώσει, αλλά και πάλι δυσκολεύεται. Εκεί λοιπόν έλεγα λοιπόν ότι το open business μπήκε στη ζωή μας. Η πρώτη διορία είναι μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις του. Ελπίζω και εύχομαι ότι είτε όλοι θα μπορέσουμε να εξυπηρετηθούμε από αυτή την πύλη και να αλλάξουμε τις αδειές μας,
είτε να δοθεί μια παράταση. Στη χώρα της παράτασης νομίζω ότι κάτι θα δοθεί. Δεν ξέρω όμως για πόσο ή πότε αυτό θα ανακοινωθεί. Και αν ανακοινωθεί, αντιλαμβάνεστε ότι θα ανακοινωθεί τελευταία στιγμή. Ε, Αυτό για το Open Business. Είπα για τις κολυμπητικές δεξαμενές, σας είπα για τα πιστοποιητικά κατάταξης. Προσοχή σας παρακαλώ πολύ στα πιστοποιητικά πυρασφάλειας και επειδή θεωρώ ότι μάλλον σας άλυσα, στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε ερωτήσεις. Ωραία, να πάρω εγώ το λόγο Μπορεί πρώτα να απ' πω όλα. ερώτηση. Νίκο, πολύ κατατοπιστικός και πολύ συγκεκριμένος και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Νομίζω ότι όσοι το δουν και τώρα αλλά και μετά που θα το ανεβάσω στο κανάλι του YouTube της Ένωσης θα βοηθηθούν πολύ. Αν μου επιτρέπεις επειδή ξέρεις είναι και ο άχαρος ρόλος μου έτσι, να προβοκάρω λίγο κάπως την κουβέντα, έχω κάνει κάποιες σημειώσεις πάνω σε αυτά τα οποία είπες, οπότε αν και οι υπόλοιποι μου επιτρέπουν να ξεκινήσω εγώ με κάποιες απορίες. Ε, Καταλαβαίνω ότι πέρα από την πυροπροστασία υπάρχουν και άλλα κενά από συναδέλφους ξενοδόχους στη Σκιάθο. Μπορούμε εμείς σαν Ένωση να βοηθήσουμε σε αυτό, δηλαδή να μεσολαβήσουμε, να χτίσουμε κάποια συνεργασία μαζί, ώστε να μας στέλνεις για συγκεκριμένους συναδέλφους κάποιες ελλείψεις που πιθανότατα να έχεις και να τις προωθούμε και εμείς σαν reminder σαν Ένωση. Δηλαδή, αν κάτι μπορούμε να Μπορώ να το περηφανευτούμε σαν κάνω. Ένωση, είναι Ναι. ότι έχουμε τα στοιχεία των ξενοδόχων και τα έχουμε επικαιροποιήσει και μπορούμε να έχουμε την επαφή αυτή με τον ξενοδόχο. Μπορώ να το κάνω αυτό, αλλά μόνο για νομικά πρόσωπα. Δεν μπορώ για φυσικά πρόσωπα, λόγω προσωπικών δεδομένων. Θα πρέπει Okay. δηλαδή να έχω μια συγκατάβαση από όλους ότι δέχονται να κοινοποιώ στην Ένωση ευαίσθητα στοιχεία τα οποία σε περίπτωση ατομικής εκμετάλλευσης μπαίνουν σε Μάλιστα. ένα πεδίο το οποίο έχει να κάνει με τα Καταλαβαίνω. προσωπικά δεδομένα. Όπως επίσης και Εκεί θέλω εδώ δηλαδή μια. και νομικό πρόσωπο να είναι και πάλι ίσως να κολλάμε, γιατί και πάλι το ποιος κρύβεται πίσω από το νομικό πρόσωπο ή ποιος είναι ο ξενοδόχος και αυτό εμείς δηλαδή το μέλος μας είναι ο Και ξενοδόχος. εκεί υπάρχει ένα κενό, γιατί για Έτσι, παράδειγμα μπορεί να αποκαλύψω ένα μυστικό ενός έτσι, νομικού ακριβώς. προσώπου, το οποίο να είναι Μάλιστα. βούτυρο στο ψωμί του κακόβουλου ανταγωνιστή του απέναντι. Κατάλαβα, ναι, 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 Ο είναι. οποίο θα μάθει ξαφνικά ότι δεν έχει πυρασφάλεια. Χαχα, θα τον κανονίσω τώρα εγώ. Όχι, εγώ το Λοιπόν, και πάει και ρώτησα, του κάνει ξέρεις, καταγγελία. με την αφέλεια του να Ναι. προσπαθήσουμε κάπως να βοηθήσουμε, ας πούμε. Ναι. Οκ, Γι' αυτό και λέω ότι όποιο έχει απορία, α με πάρει τηλέφωνο, να ανοίξει το φακελό του και λίγε ώρε μετά θα του λύσω κάθε απορία για το τι έχει λήξει και πώ ακριβώ θα πρέπει να κινηθεί. τέλεια. Το δεύτερο Μακάρι να που... υπήρχε μια ρήτρα εμπιστευτικότητα από όλου μα και θα το κάναμε. Οκ. Το δεύτερο που ήθελα να σε ρωτήσω, κάτι το οποίο και προσωπικά σκόνταψα επάνω του, μέσα στο μήνα αυτό ανανέωσα εγώ το πιστοποιητικό κατάταξη στο ξενοδοχείο, το οποίο είναι ένα μικρό ξενοδοχείο 3 αστέρων. Εκεί λοιπόν με Ναι, ναι. έκλεισε μετά, γιατί ξέρεις, πήραμε κάποια παράταση λόγω πανδημίας, οπότε εμένα έλεγε τώρα τον Ιούνιο και ξεκίνησα τη διαδικασία τον Απρίλιο για να μην το έχω ξέρεις, μέσα στη σεζόν. Και τελικά αποδείχθηκε ότι σκόνταψα πάνω στο ότι ήμουν υποχρεωμένος να βάλω γεννήτρια στο ξενοδοχείο, το οποίο επειδή το ψάξα και λιγάκι δεν υπάρχει στον ευρωπαϊκό κανονισμό κατάταξης των ξενοδοχείων. Το οποίο είναι και λογικό αν θέλεις, γιατί δεν είμαστε νοσοκομεία, δεν έχουμε ας πούμε, κάποια κρίσιμα φορτία τα οποία όλα θα πεθάνει ας πούμε, στο χειρουργικό τραπέζι άμα μείνει χωρίς ρεύμα. Και τολμώ να πω ότι η Κισκιάθος έχει φτιάξει ποιότητα του ρεύματος πλέον και τα περισσότερα ελληνικά νησιά δεν έχουν τόσο συχνά διακοπές. Ανταυτού κλήθηκα να πληρώσω ένα υπέρογκο ποσό, όχι μόνο για το κομμάτι της προμήθειας, αλλά και της εγκατάστασης και της μεταφοράς και της ανύψωσης, γιατί είμαι μέσα στην πόλη, Ναι, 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 οπότε ναι. έπρεπε να μπει στην ταράτσα. Ε, Πράγμα το οποίο, ξέρεις, βάζουμε γκολ και στην ανταγωνιστικότητα. Γιατί όταν καλείται ο ξενοδόχος να πληρώσει κάποια τεράστια ποσά, τα οποία δεν έχει νόημα να επεκταθώ, για να βάλει ας πούμε, μια γεννήτρια για να κάνει έργα στο ξενοδοχείο για να τη βάλει. Και να μην τη χρησιμοποιήσει, ας πούμε, δηλαδή, να χρειαστεί μέσα στη σεζόν να τη χρησιμοποιήσει μέσα στην πενταετία μία φορά. Θεωρώ ότι αυτοί οι οποίοι νομοθέτησαν και έβαλαν αυτό το πλαίσιο, ίσως να πρέπει να το δούνε ή πιο κοντά στα ευρωπαϊκά πρότυπα, ή εν πάση περιπτώσει να δούνε το κατά πόσο με αυτό το οποίο κάνουμε γινόμαστε ανταγωνιστικότεροι ή πυροβολάμε τα πόδια μα. Διότι κάποιο ξενοδόχο ο οποίο έχει και δάνεια ανοιχτά, πιθανότατα δεν μπορεί να τα αποκριθεί σε αυτό το κόστο. Ήδη Ναι, είμαστε. ήταν κάτι το οποίο εξ αρχής. Ναι.
Με την Ήταν πλατφόρμα. κάτι το οποίο εξ αρχής όταν νομοθετήθηκε είχα ένα θέμα. Δηλαδή ήμουν σύμφωνος στις νεόδμητες μονάδες ή σε εκείνες που για τον ΑΒ λόγο θέλουν να προχωρήσουν σε μία επέκταση. Αυτό το Λοιπόν, ακούω. στις Γιατί εκεί υφιστάμενες ξέρει του όμως, κανόνε. Όταν ξεκινά το παιχνίδι να παίζει, ξέρει του κανόνε από ακριβώς, την αρχή. Έτσι. Το να υποχρεώνει εμένα που μπορεί να μην έχω χώρο, μπορεί να μην. Δηλαδή, ακριβώς. επίση είναι κακογραμμένο. Αν μου Στις επιτρέπεις, υφιστάμενες όμως γιατί. ήταν και παραμένει μέγενη. Και Ναι. εκεί φαίνεται η απόσταση του νομοθέτη από την αντίληψη της πρώτης γραμμής. Δηλαδή, είναι και κακογραμμένη με την έννοια ότι σου λέει ότι πρέπει να έχει τα κρίσιμα φορτία και μέσα παρένθεση γράφει συγκεκριμένα φώτα διαδρόμων κοινόχρηστων χώρων και ψυγεία. Ναι, ναι. Οκ. Ναι. Βάζοντα γεννήτρια για να καλύψει αυτά τα φορτία, πρέπει να κάνει το ξενοδοχείο για πι για να φτάσει με καλώδια μέσα στου υποπίνακε στον κάθε όροφο που. Άρα λοιπόν, προκειμένου να πει ότι το κάνω για πι, βάζει μια μεγαλύτερη γεννήτρια που κρατάει όλο το ξενοδοχείο, ούτως ώστε να αποφύγει όλο το μερεμέτι. Ναι, αλλά εκεί πέρα Ναι. μιλάμε για ένα αντίστοιχα μεγάλο κόστο, μεγάλο όγκο, βάρο, πρέπει να δει που θα το βάλει. Δηλαδή, γκριζάρει το πράγμα και δεν ξέρω κατά πόσο γίνει ανταγωνιστικότερο βάζοντα μια γεννήτρια, ας πούμε, ή όχι. Αυτό λοιπόν. Και, Όχι. και ειδικά όταν ο συνάδελφός μου, ο Ιταλός ή ο Πορτογάλος ή ο Ισπανός δεν είναι υποχρεωμένος να το κάνει. Γιατί η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για την κατάταξη δεν περιγράφει ζεύγος για τα ξενοδοχεία. Εκεί πέρα δεν ξέρω πραγματικά τι κάνουμε στην Ελλάδα. Ε, και το τελευταίο που έχω σημειώσει είναι το κομμάτι του ναυαγοσώστη, το οποίο είμαι απόλυτα μαζί με αυτόν ο οποίος το θεσμό. Έχουν γίνει ατυχήματα και πρέπει να υπάρχει μέριμνα. Παρά τα αυτά, Και ε, το παράδοξο είναι ότι στη δική μας την περιοχή έχουμε δύο πνιγμούς στην Καλαμπάκα τα τελευταία 2 χρόνια. και, Δηλαδή, εκεί που δεν το περιμένεις, σε όχι, ένα ξεκάθαρα πλήθος πρέπει να από πολιτικές υπάρχει, γραμμές που είναι. Ναι. ξεκάθαρα πρέπει να υπάρχει κάποιος ο Αλλά οποίος το φτάσαμε κάνει, αλλά και εκεί φτάσαμε στο άλλο άκρο. δηλαδή. Α, ότι ναι, το καταλαβαίνω, ναι. Ξέρεις τι γίνεται, ότι ειδικά οι περισσότερες μονάδες, τουλάχιστον στο δικό μας το νησί, είναι μικρές. Άρα λοιπόν συνήθως πάει ο ξενοδόχος και δεν βγάζει αυτό το δίπλωμα του επόπτη ασφαλείας πισίνας. Ή τα παιδιά του ή κάποιο ο οποίο βρίσκεται στον χώρο, το να πούμε σε μια μικρή μονάδα, ειδικά με το turnover το οποίο υπάρχει στου εποχικού εργαζόμενου, ότι να το πάρει ο υπάλληλο του ξενοδοχείου είναι αδύνατον, γιατί μπορεί να φύγει και μέσα στη σεζόν αυτό. Αλλά λοιπόν θα βρεθεί Ακριβώς. κάλυψη. Το να πει ότι σε μια μικρή μονάδα προσλαμβάνει κάποιον για να κάνει αυτή τη δουλειά επίση δεν γίνεται. Είναι υπέρογκο το κόστος. Είναι δηλαδή, ειδικά αν η πισίνα δουλεύει παραπάνω από 8 ώρες σου, απλά δεν βγαίνει κιόλα. Δηλαδή, χρειάζεται δύο ναυαγοζώστες να προσλάβει, για να βγαίνουν τα Ναι, πια. πρέπει να έχεις έναν συν έναν. Μπράβο. Αναρωτιέμαι πότε θα το συμπήσει κάποιο επιχειρηματία να κάνει εταιρεία ναυαγοζώστων που θα το παρέχει as a service αυτό το πράγμα και θα πληρώνει ένα μηνιάτικο κάπου για να στο δίνει. Που και πάλι το κόστο θα είναι υπέρογκο, άρα και πάλι δεν θα είμαστε ανταγωνιστικοί. Ε, Εγώ σε 20 χρόνια που θα είμαι πάνω από 65 δεν ξέρω τι θα κάνω, γιατί παιδιά δεν έχω, οπότε δεν ξέρω πώς θα το αντιμετωπίσω, δηλαδή τι περιθώρια και πώς θα το. Θεωρώ λίγα και ότι η πολιτεία πρέπει να σκεφτεί με όλους εσάς που είσαστε και μιλάτε με τα ξενοδοχεία αυτό που λέμε out of the box, ούτως ώστε και να βρούμε τρόπο να είμαστε καλυμμένοι όσον αφορά το κομμάτι της ασφάλειας, αλλά να, να είναι το κόστος λελογισμένο για τον ξενοδόχο. Και μια ιδέα την οποία έχω να προτείνω αυτή τη στιγμή, υπάρχουν συστήματα εποπτείας πισίνας ηλεκτρονικά, τα οποία εγκαθίστανται στην πισίνα όταν εντοπίσουν τον πνιγμένο και μπορούν με AI να εντοπίσουν ποιος είναι αυτός ο οποίος κολυμπάει και ποιος είναι αυτός ο οποίος πραγματικά έχει πρόβλημα. Βαράνε ένα αλάρμ και οποιοδήποτε παραβρίσκεται πάει να τον μαζέψει. Ε, ίσως κάτι τέτοιο. Δηλαδή, όταν σε υποχρεώνει να βάλει γεννήτρια, ας πούμε, που έχει τεράστιο κόστο, α σε υποχρεώσουν να βάλει και ένα τέτοιο σύστημα, αλλά τουλάχιστον το οποίο θα το αποσβέσει στο διηνεκέ, αλλά όχι να έχει την υποχρέωση είτε μια έμιστη, ας πούμε, σχέση με κάποιον εργαζόμενο, που μπορεί να μην βγαίνει να το κάνει, είτε και το πρακτικό πρόβλημα ότι είναι σε μια μικρή μονάδα με 10 δωμάτια. ε,
το έχεις ο ίδιος ή το παιδί σου, το οποίο όμως δεν δίνεται να βρίσκεται εκεί. Άρα, Καταρχήν συμφωνώ απόλυτα. Και εγώ σαν οικογένεια κάποτε είχαμε μαγαζί κάτω και νοικιαζόμενα δωμάτια πάνω και όχι σε ένα πολύ δύσκολο σημείο, στην Ψέριμο. μάλιστα. Επομένως, μερικές φορές κάνω λίγο κάποιες άλλες αναγωγές. Εάν θα μπορούσαμε να βγούμε με αυτή την υποχρέωση. Η απάντηση είναι όχι, θα είχαμε πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Λοιπόν, διότι ο νομοθέτης έχει τις ίδιες απαιτήσεις απέναντι σε ένα ξενοδοχείο που είναι στην πλατεία Συντάγματος και τις ίδιες απαιτήσεις που είναι από ένα ξενοδοχείο στους Λειψούς. Λοιπόν, δεν υπάρχει καμία ρήτρα γεωγραφικότητας, να το πούμε νησιωτικότητας, να το πούμε. Δεν υπάρχει καμία ρήτρα μεγέθους μιας μονάδας. Αν μπορούσαμε να βάλουμε μέσα στη συνταγή, αν θα μιλούσαμε για μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση ή, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και για την χρήση νέων τεχνολογιών, που είναι μια εξαιρετική ιδέα, δεν την είχα σκεφτεί, μ' αρέσει σαν ιδέα, και μπορούμε να την φτιάξουμε λοιπόν σαν πρόταση προς την ηγεσία του Υπουργείου Τουρισμού. Πρέπει να γίνει, διότι εξφενδονίζεται το κόστος. Ή αυτή τη στιγμή λοιπόν οι λύσεις δηλαδή που προκρίνει η επιβολή της ισχύουσας νομοθεσίας είναι πρώτον οικονομική ασφυξία, γιατί θα πρέπει με τον ΑΒ τρόπο να απασχολήσεις επιπλέον κόσμο που δεν ξέρεις αν το αντέχεις, ιδίως για μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Ή δεύτερον, είναι παράνομη και κάνεις το σταυρό σου κάθε βράδυ να μην σου τύχει την επόμενη μέρα κάτι. Ακριβώς. Που εκεί δεν σε ξεπλένει Ναι, ναι. τίποτα. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος έχει κάποια απορία, κάτι το οποίο θα θέλατε να κουβεντιάσουμε όσο έχουμε την τύχη να έχουμε τον Νίκο ακόμα μαζί μας. Εγώ θα έχω κάποιες ερωτήσεις, αν θα μπορούσα. Προφανώς. Παρακαλώ. Ναι, τα έχω σημειώσει κι εγώ. Όσο αφορά το θέμα, εγώ έχω ένα μικρό ξενοδοχείο, κύριε Νίκο, ξέρετε, έχετε έρθει. 18 δωματίων, 36 κλινών. Έχω και ένα κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος, εστιατόριο, αλλά δεν λειτουργεί. Εγώ υποχρεούμαι να έχω πιστοποιητικό ενεργητικής πυρασφάλειας? Στο κατάστημα έχω υγραέριο ή αέριο. Οι εγκαταστάσεις υπάρχουν, δεν υπάρχει αέριο όμως, δεν δουλεύει. Τι γίνεται σε αυτό? Ναι. Εάν έχω τις εγκαταστάσεις ενεργές, δηλαδή μέσα στα επόμενα 10 λεπτά είναι έτοιμα να υποδεχτούν αέριο και να κάνω χρήση, δυστυχώς είμαι υποχρεωμένος να προχωρήσω στην έκδοση πιστοποιητικού πυρασφάλειας. Εάν θέλω τις εγκαταστάσεις αυτές να τις στείλω στο πύρτο εξώτερων και ποτέ να μην ξαναχρησιμοποιηθούν, σε αυτή την περίπτωση με τη βοήθεια του μηχανικού μηχανολόγου μου ζητάω τη συνεισφορά του έτσι ώστε να τη στείλω στον αγύριστο της εγκαταστάσεις και να γυρίσω μόνο σε ρεύμα και ποτέ ξανά να μην χρησιμοποιηθούν. Και τότε δεν θα χρειάζομαι πιστοποιητικό πυρασφάλειας. Μάλιστα. Τώρα, ερώτηση. Ηλεκτρικές συσκευές χρειάζονται και αυτές την πυρασφάλεια? Όχι. Εάν χρησιμοποιώ ρεύμα στο παρασκευαστήριό μου για το πρωινό, δεν χρειάζεται. Και αν έχω μέχρι 50 κλίνες στο δυναμικότητα, δεν είμαι υποχρεωμένος να ανανεώσω το πιστοποιητικό πυρασφάλειάς μου. Προσοχή, προσοχή, προσοχή. Είτε είμαι η κυρία Ασπασία που έχω 2 νοικιαζόμενα δωμάτια στην κάτω γρανίτη της Βρετανίας, είτε είμαι το Κώστα Ναβαρίνο, και οι δύο έχουμε κάτι κοινό. Και οι δύο έχουμε εγκεκριμένη μελέτη πυρασφάλειας που την έχουμε καταθέσει στην πυροσβεστική. Εννοείται. Δεν έχει προχωρήσει όμως. Για τα νεόδμητα δε, από τη μάνα τους, οι οικοδομικές άδειες απαιτούν και μελέτη πυρασφάλειας. Επομένως, η μελέτη πυρασφάλειας είναι κάτι δεδομένο. Αλλά στην περίπτωση αυτή που συζητάμε, όχι, δεν είναι υποχρεωτική ανανέωση του πιστοποιητικού πυρασφάλειας. Ο λόγος που το λέω, γιατί θέλω να είμαι και ξεκάθαρος και στους αδέρφους και εσένα, γιατί εσύ θα μου κάνεις τον έλεγχο, είναι το εξής, ότι εγώ στο παρασκευαστήριο έχω φούρνο που ψήνω τα αρτοποιήματα, ας πούμε, των πρωινών, και έχω και ένα πλατό το οποίο θα φτιάξω τις τηγανίτες μου, θα φτιάξω τα French toast, τα του πλατό, ας πούμε, ηλεκτρικά όμως. Έχω τους πυροσβεστήρες οροφής όπως υπήρχαν από την παλιά πυρασφάλεια, τους ανανεώνω κάθε χρόνο, κανονικότατα κτλ.
παρόλα αυτά, αν δεν έχω γκάζι, δεν χρειάζεται να έχω το πιστοποιητικό πυρασφάλισης, έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν είμαι υποχρεωμένος να έχω στη δυναμικότητα που είμαι μέχρι 50 κλίνες. Δεν είμαι υποχρεωμένος να τα ανανεώσω. Τώρα, Ωραία. το τι πυροσβεστήρες θα έχω, πού θα τους έχω, τι χωρητικότητα κτλ. Αυτό είναι βάσει της μελέτης πυρασφάλειας που μου έχει εγκριθεί Βεβαίως. και πάντα από με τον εκείνα τα απόλυτο χρόνια. σύμβουλο, τον Ναι. μηχανικό μηχανολόγο μου και την πυροσβεστική. Ναι. Όλα τα άλλα ήταν εγκεκριμένα, δηλαδή υπάρχει ένας ποδολουτρίας, ας πούμε, όλα αυτά που χρειαζόταν τότε. Εντάξει. Ωραία. Απλώς Μμμ. στην πάροδο του χρόνου σταμάτησα να χρησιμοποιώ το εστιατόριο. Μμμ. Άλλη ερώτηση. Εγώ ήμουν από τους πρώτους που είχα κάνει το πιστοποιητικό κατάταξης. Αν αυτό το είχα κάνει τον Οκτώβριο του 2016, με τις παρατάσεις τέλος πάντων. Ενημερώθηκα γιατί γνώριζα με τον κύριο Τσαρούχη, ο οποίος έκανε το πιστοποιητικό κατάταξη. Συγκεκριμένα με τον κύριο Τσαρούχη το κάναμε με κάποιους μήνες διαφορά με την αποδανούσα μητέρα του, ας πούμε, που τα κάναμε Ναι. τότε που είμαστε μαζί. Εμένα η εταιρεία που μου είχε κάνει την κατάταξη μου είχε πει ότι το πιστοποιητικό μου ισχύει μέχρι τις 6 Φεβρουαρίου του 2026. Το Αλλά πιστοποιητικό κατάταξης που βγάλανε οι πρώτοι, Ναι. λοιπόν, συγχαρητήρια, έχετε πάρει 4 χρόνια μπόνους. Θα δείτε την ημερομηνία λήξης και θα προσθέσετε 1 τετραετία ακόμα. Ακούτε? Δηλαδή από το 2006 και μετά. Όσοι το Ναι. βγάλατε μέχρι το 20, Ναι. έχετε πάρει 4 χρόνια μπόνους. Θα δείτε την ημερομηνία λήξης που γράφει και θα προσθέσετε άλλα 4 χρόνια. Ναι, Υπό τις εξής προϋποθέσεις. Ναι, 2 ναι. αστέρια μου λέει, Ναι, 2 ναι, αστέρια ναι, είμαι. ναι. 20 δωμάτια λέει, 20 δωμάτια είμαι. Ναι, έχετε πάρει μπόνους. Νομίζω όμως ότι το μπόνους μου αυτό λήγει στις 6 Φεβρουαρίου. Η ερώτηση... Εάν λήγει στις 6 Φεβρουαρίου, θα πρέπει τουλάχιστον 1 τρίμηνο πριν να ξεκινήσω τις διαδικασίες για την ανανέωσή του. Κάτι άλλο που θυμόμουν τότε ήταν το εξής. Λέγανε ότι το ξενοδοχείο πρέπει να είναι ενεργό όταν γίνεται η πιστοποίηση. Το ξενοδοχείο, για να μπορέσει να βγάλει συμπεράσματα η εταιρεία που θα έρθει, λοιπόν, θα πρέπει να επισκεφθεί ένα ξενοδοχείο όσο δυνατόν πιο λειτουργικό γίνεται. Με αυτή την έννοια. Ο λόγος που σας ρωτάω είναι γιατί σε περίπτωση που ισχύει αυτό που λέτε θα πρέπει να ενδιαφερθώ κατά τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο ακόμα ανοιχτός για να έρθει να κάνουν την πιστοποίηση. Ναι, για να διεξάγει κάποιος... Ναι, για να διεξάγει κάποιος σαφή και ασφαλή συμπεράσματα θα πρέπει να δει το ξενοδοχείο σε μια ομαλή λειτουργικότητα. Ναι, εντάξει. Ναι, κατάλαβα. Όχι, γιατί τότε μου είχαν ζητήσει να υπάρχουν και κάποια δωμάτια άδεια για να μπουν μέσα, να ελέγξουν, να μην είναι όλα πελάτες. Ναι. Δηλαδή στη full season δεν γίνεται. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Θα το κάνω ή τον Απρίλιο, ή τον Μάιο, ή τον Σεπτέμβριο, ή τον Οκτώβριο. Ναι, ωραία. Κάτι ακόμα. Τώρα, στο open business, σας είχα ενοχλήσει προσωπικά γιατί είχε λήξει η άδεια του σύμβουλου. Ο κύριος Τριαντάφυλλος Παπαγγέλης μου την έκανε τελικά. Περάσαμε στο open business. Όλα καλά. Όταν τον ερώτησα για το ξενοδοχείο μου, έγινε ένα χαμός. Αυτό είναι τα κολλήματα. Σας ακούω με διακοπές όταν τον ρωτήσατε για το ξενοδοχείο. Λέω, ρώτησα τον κύριο Παπαγγέλη αν πρέπει να μπει στο open business και το ξενοδοχείο. Ναι. Και μου είπε ναι, αλλά γίνεται ένας χαμός στο σύστημα. Σωστά, αυτό που σας έλεγα στην αρχή. Αυτό τώρα θα μπορέσουμε να το κάνουμε μέχρι τέλος του 2025. Εξαιρετική ερώτηση. Σύμφωνα με αυτό που ισχύει τώρα, είσαστε όλοι υποχρεωμένοι να το κάνετε μέχρι τα Χριστούγεννα, μέχρι το τέλος της χρονιάς. Τώρα, υπό ποιες συνθήκες μένει να δούμε εάν θα συνεχίσει η πάρα πολύ αργή, είναι η αλήθεια, διόρθωση των σφαλμάτων και των αστοχιών που έχει το open business, το οποίο σαν δημόσιο έργο έχει παραληφθεί. Εδώ είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, αν δεν φτιάξουν, αυτά τα προβλήματα, ενδέχεται να πάρθει και παράταση, παράδειγμα.
Σας το λέω αυτό, ξέρετε, Ναι, γιατί εγώ επειδή συμμετέχω και στο πρόγραμμα του κοινωνικού τουρισμού του ΟΓΑ, ναι, μου ζητάνε τώρα, μου ζητήσαν μάλλον πέρσι ότι για το χρόνο πρέπει να είμαι οπωσδήποτε στο open business. Αλλά ναι. δεν μπορώ να μπω σαν ξενοδοχείο ακόμα. Και Ωραία. τώρα περιμένω απάντηση από τον ΟΓΑ να δω αν θα συμμετέχω ή όχι στο Ναι. κοινωνικό του πρόγραμμα. Όχι, Καταλάβατε. σε κάθε περίπτωση, εφόσον δεν έχει δοθεί παράταση ακόμα, νομοθετημένη παράταση, είμαι υποχρεωμένος ακόμα και σε αυτό το θεόστραβο σύστημα να ενταχθώ, να υπαχθώ μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου με τις τεράστιες κακοτοπιές οι οποίες έχει. Δεν έχω άλλη επιλογή. Εντάξει. Μακάρι να δοθεί παράταση, κανείς δεν μπορεί να μπει στο μυαλό του νομοθέτη και βεβαίως ο νομοθέτης αποκλείεται τέλος Ιουνίου να δώσει έστω και ένα ψίθυρο υπόσχεσης για παράταση. Γιατί πολύ απλά κανείς δεν θα κάνει τίποτα μέσα στο επόμενο εξάμηνο. Ναι. Δύο ακόμα ερωτήσεις και τελείωσα. Πάλι τώρα στο open business. Ας υποθέσουμε ότι μέχρι τέλος του 25 μπορούμε να βάλουμε το ξενοδοχείο. Θα πρέπει να βάλω Ναι. και το εστιατόριο από τη στιγμή που υπάρχει ενεργή άδεια, έτσι δεν είναι? Τα πάντα. Ναι. Όλα πρέπει να περάσουν σε περιβάλλον open business. Βάζοντας όμως open business το εστιατόριο και το ξενοδοχείο σας στεγαζόμενα, τότε θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνω και το πιστοποιητικό ενεργής προστασίας. Καταρχήν δεν μπαίνει Παρόλο που δεν το δουλεύω. Έχω άλλη γνωστοποίηση λειτουργίας για το ξενοδοχείο και άλλη η οποία γνωστοποίηση λειτουργίας του ξενοδοχείου θα περιλαμβάνει και την πισίνα. Πλέον δεν υπάρχουν χωριστές γνωστοποίησεις κολυμβητικών δεξαμενών, εκτός και αν έχω μπει στη διαδικασία να εκμισθώσω την κολυμβητική δεξαμενή σε κάποιον τρίτο. Αλλά αυτές είναι εξαιρετικά σπάνιες περιπτώσεις. Άρα λοιπόν έχω μία γνωστοποίηση λειτουργίας για το κατάλημά μου ή μία γνωστοποίηση λειτουργίας για το κατάλημά μου μαζί με την πισίνα και άλλη γνωστοποίηση λειτουργίας για το κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Αυτές είναι λοιπόν δύο χωριστές γνωστοποίησεις. Ναι, Τι? παρόλο που συστεγάζονται. Παρόλο που συσταγάζονται κάτω από το ίδιο κεραμίδι, υπάρχουν δύο διαφορετικές οικονομικές δραστηριότητες. Μία είναι το κατάλημα και η άλλη είναι ο επισιτισμός. Λοιπόν, όχι, εξακολουθούμε να παραμένουμε στην ρήτρα ότι εφόσον δεν έχω αέριο και είμαι κάτω από 50 κλίνες, δεν χρειάζεται να ανανεώσω το πιστοποιητικό περιασφάλειας. Επίσης, μια τελευταία ερώτηση για την πισίνα τώρα. Εγώ στην πισίνα τη δικιά μου, ναυαγοσώστης είμαι εγώ και η σύζυγός μου. Πήγαμε και οι δύο και το παρακολουθήσαμε το σεμινάριο. Από εκεί και πέρα, αν εγώ βάλω την αλυσίδα μόνιμα, ας υποθέσουμε ότι εγώ είμαι άρρωστος, ο σύζυγος είναι στη δουλειά κτλ. Υπάρχει περιορισμός για πόσες ώρες πρέπει να λειτουργεί η πισίνα? Εννοείται πως έχετε στον πίνακα οδηγιών προσλουόμενους ή στον πίνακα ανακοινώσεων, εννοείται πως έχετε βάλει τις ώρες λειτουργίας της πισίνας. Οι οποίες ώρες λειτουργίας της πισίνας συμφωνούν με την παρουσία του ναυαγοσώστη στο χώρο. Ας υποθέσουμε ότι για 2-3 μέρες εγώ δεν αδυνατώ να είμαι παρόν, λόγω αρρώστιας, λόγω οτιδήποτε. Μπορώ αλλάζοντας την πινακίδα να πω ότι ή να βάλω μια ανακοίνωση μπροστά στην αλυσίδα που βάζω στην πισίνα και να πω ότι η πισίνα θα είναι κλειστή για 3 μέρες. Εφόσον δεν υπάρχει ναυαγοσώστη στον χώρο, δεν λειτουργεί η πισίνα. Αποκλείεται, βάζω περιμετρικά την αλυσίδα, τέλος, και βάζω και το απογορευτικό σήμα. Κάτι ανακοινώσεις του τύπου κολυμπάτε με δική σας ευθύνη και απουσία ναυαγοσώστη, αυτά δεν γίνονται δεκτά, προσέξτε το. Όχι, λοιπόν, όχι, αλλά εφόσον δεν υπάρχει ναυαγοσώστης, η πισίνα κλείνει. Τέλεια. Βάζοντας απλώς την αλυσίδα, θεωρείται κλειστή πλέον. Και από εκεί πέρα, ποιος είναι στη ρεσεψιόν, να ρίχνει μια ματιά και να τους προτρέπει να ακολουθήσουν. Όταν είμαι εδώ δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά αυτό φοβάμαι. Φοβάμαι ότι μπορεί να πεταχτώ σε μια δουλειά εξωτερικά. Παρόλο που είναι το ωράριο ανοιχτό, αλλά αν βάλω την αλυσίδα δεν υπάρχει πρόβλημα. Εκεί με ρωτάτε να σας απαντήσω προσωπικά για την εξαίρεση εξαίρεσης, αλλά σας απαντάω δυστυχώς με τον κανόνα που λέει ότι δεν νοείται λειτουργία κολυμβητικής δεξαμενής με απουσία του επόπτη ασφαλείας από το χώρο. Ωραία, άρα θα αρχίσω να λέω στους πελάτες, αν δεν είμαι εδώ, δεν μπαίνετε στην πισίνα. Μπορώ έτσι να το καλύψω, μάλλον. Εντάξει, θα το πείτε διπλωματικά βέβαια, γιατί θα εισπράξετε πολύ γκρίνια. Όχι, είμαι λιγάκι ευτραφής και το καταλαβαίνω. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Δεν έχω άλλες ερωτήσεις.
Προφανώς, ναι. Λοιπόν, γεια σας σε όλους. Γεια σας, γεια σας. Είμαι η Βιολέτα από το Σκιάθος Πρεμιέρ και είμαι μέλος της Ένωσης. Μία διευκρίνηση, το έχουμε ξανασυζητήσει μαζί με τον κύριο Σαρούκο. Οι προϋποθέσεις που βάζει ο νόμος για το πότε χρειάζομαι ναυαγοσώστη που τον έχω προσλάβει είναι στον πίνακα του προσωπικού μου σαν ναυαγοσώστης. Ή κάποιο μέλος του προσωπικού ή ο ιδιοκτήτης παίρνει το πτυχίο που κάναμε σαν ένωση χρόνια ευτυχώς στη Σκιάθο και δεν χρειαζόταν να φεύγουμε. Η διαφορά που έγκυται, πρέπει να υπάρχουν και οι δύο προϋποθέσεις σωρευτικά ή διαζευκτικά. Μία πισίνα που έχει βάθος κάτω από 1,5 μέτρο και 50 κλίνες αρκεί το πτυχίο του ιδιοκτήτη ή διαζευκτικά. Δηλαδή, αν έχω κάτω από Όχι, 50... προσέξτε, αν έχω ρηχή πισίνα μέχρι 1,50 αλλά δυναμικότητα μεγάλη, Ναι. πρέπει να έχω ένα ναυαγοσώστη απίκο. Αν από την άλλη έχω μικρή πισίνα, μικρή δυναμικότητα, μα βαθιά πισίνα, βαθιά ρηχή είναι το 1,50, αυτό είναι το όριο, και πάλι δυστυχώς πρέπει να έχω έναν ναυαγοσώστη απίκο. Όμως σας λέω ότι μέσα στην εβδομάδα θα σας στείλω όλη τη σύνοψη, η οποία την έχω συμπυκνώσει σε μία σελίδα και κάτι ψηλά, σας το σκίζομαι και κάτι ψηλά, έτσι ώστε να σας λυθεί κάθε απορία και να το έχετε ως οδικό χάρτη. Γιατί το 2018 μέχρι σήμερα έχει αλλάξει νομοθεσία για τις πολυπηδικές δεξαμενές στα τουριστικά καταλύματα 3,5 δισεκατομμύρια φορές. Ναι, λοιπόν, 100 φορές και το ΚΤΕ μας έστελνε και εγώ προσπαθούσα να το... Ναι, και έχουμε χαθεί στη μετάφραση. Επομένως, έχω καταλήξει σε κάποιες τρόποντινά ερωταπαντήσεις, όπου θα σας τις προωθήσω και η Ένωση θα τις διανύμει αναλόγως για να σας λύσει κάθε πρακτική απορία. Κάτι ακόμα, γιατί το συζητούσαμε το χειμώνα, να πω την αλήθεια, μου το είπε ο Δημήτρης πρώτα για την γεννήτρια και μου ήρθε λίγο κεραυνός ενεθρία. Γιατί το λέω? Γιατί εγώ έχω μια γεννήτρια που την έχω για ασφάλεια, για τα ψυγεία, για τα πολύ βασικά. Τέλος πάντων, μετά από τον Ντάνιελ φοβηθήκαμε και δεν ξέραμε τι θα γίνει. Αλλά δεν είναι εύκολο κομμάτι μια γεννήτρια. Θέλει έναν άνθρωπο να είναι κατά πάνω, να ξέρει, να μπορεί να τη δουλέψει. Έναν ηλεκτρολόγο βασικά. Θες να μπορεί να σου κάνει τη μετάβαση. Είναι δύσκολο, δεν είναι κάτι απλό. Ναι. Λοιπόν, αυτό επειδή είναι ένα μεγάλο κόστος, όπως όλοι το αναφέραμε, είναι απαραίτητο, να διαλευκάνουμε αυτό θέλω, είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την ανανέωση κατάταξης, πέρα από τις καινούργιες οικοδομές, τα καινούργια ξενοδοχεία. Είναι απαραίτητο, εξετάζεται δηλαδή στις λειτουργικές ή στις τεχνικές προδιαγραφές. Και αν θα εξετάζεται πλέον σε κάθε κατάταξη, ακόμη και όταν δεν υπάρχει αύξηση δυναμικότητας. Λοιπόν, επειδή έχω αλλάξει χώρο λοιπόν και είμαι στον πάνω όροφο, δεν έχω πρόσβαση αυτή τη στιγμή στον υπολογιστή μου, λοιπόν, και δεν μπορώ να έχω το νομοθέτημα για να προσπαθήσω να τα λύσω από εδώ. Αν λοιπόν είναι τεχνική προδιαγραφή, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να την εφαρμόσουμε, υπό την προϋπόθεση όμως ότι αυτό όμως σημαίνει ότι παραμένουμε εγκλωβισμένοι στην ίδια δυναμικότητα και στην ίδια κατηγορία αστέρων. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη απορία και εντωμεταξύ θα το λύσουμε. Έχουμε ένα μήνυμα το οποίο είναι στο chat. Καλησπέρα, συγχαρητήρια για τις δράσεις σας. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση, παρακαλώ. Τι ισχύει για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος εντός τουριστικού καταλύματος και στους εξωτερικούς πελάτες, δηλαδή όσοι δεν διαμένουν στο ξενοδοχείο? Το πρώτο κομμάτι θα καλύφθηκε από την ερώτηση του Δημήτρη, αλλά για αυτούς τους εξωτερικούς πελάτες. Ένα κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος ενός ξενοδοχείου καλωσορίζει τόσο τους ενίκους του ξενοδοχείου όσο και εξωτερικούς. Τώρα από εκεί και πέρα, εάν θέλει να το περιορίσει μόνο στους ενίκους, είναι καθαρά θέμα δικής του εμπορικής ανάγνωσης. Δεν το απαγορεύει κανείς. Σωστά. Πάντως, για αυτό το οποίο κουβεντιάζατε και με τη Ράνια, τουλάχιστον για τα 3 αστέρια είναι υποχρεωτικό. Εγώ δηλαδή που πήγα να ανανεώσω τώρα και ήταν και μάλιστα και ανένδοτη στο ότι δεν υπάρχει κάποιο περιθώριο εδώ πέρα, γιατί η αλήθεια είναι ότι το έβλεπα το καθόλου.
Μένει να το συγκεκριμενοποιήσουμε, να το οριστικοποιήσουμε και το κατά πόσον είναι τεχνική ή λειτουργική προδιαγραφή. Αυτό είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει. Είναι η λεπτομέρεια, ο διάβολος κρύβεται στη λεπτομέρεια. Λοιπόν, θα το βρω όμως και θα σας ενημερώσω. Ωραία. Έχουμε Λοιπόν, κάτι άλλο, επόμενη ερώτηση. κάποια άλλη απορία, κάτι τώρα που τον έχουμε. Καλά, με έχετε τώρα διαδικτυακά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν με έχετε ποτεδήποτε. Για την ευκαιρία λέω, δηλαδή, που επειδή... Ναι, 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 ναι. Ωραία. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο... Θα βαράνε τώρα στον κύριο Σαρούκο για να ανοίξουν οι φάκελοι. Εδώ είμαι. Ούτως ή άλλως βαράμε, οπότε. Μια τελευταία ερώτηση που έχω εγώ. Εγώ σερβίρω πρωινά για τους πελάτες μου. Δεν σερβίρω εξωτερικούς πελάτες. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ή αν έχει. Υποχρεούμε να έχω ταμιακή μηχανή επειδή σερβίρω πρωινά. Αυτό θα ρωτήσετε το λογιστή σας. Το λογιστή σας θα ρωτήσετε γι' αυτό. Ο λογιστής μου λέει ότι δεν έχω ιδέα. Γιατί λέει, επειδή... Θα σας πω γιατί. Γιατί μου λέει ότι από τη στιγμή λέει, που έχεις άδεια υγειονομικού καταστήματος, θα πρέπει λέει, να έχεις ταμιακή μηχανή. Ναι, αλλά δεν δουλεύω το εστιατόριο. Ναι, λέει, αλλά δίνεις πρωινά. Ναι, αλλά δεν δίνω εξωτερικά πρωινά. Τα δίνω μέσα στην τιμή του ξενοδοχείου. Ναι, εφόσον η δική μου η προσωπική ανάγνωση αυτή τη στιγμή, είναι η εξής. Εφόσον είμαι ένα ξενοδοχείο, για παράδειγμα, 2 αστέρων, όπου ούτως ή άλλως είμαι υποχρεωμένος να δίνω πρωινό, και εφόσον έχω 2 διαφορετικές τιμολογήσεις, είτε διανυκτέρευση μόνο, είτε διανυκτέρευση με πρωινό μαζί, στο παραστατικό το οποίο θα κόψω θα περιλαμβάνει και το πρωινό, το οποίο θα με εξοφλήσει ο πελάτης. Το πρόβλημα θα δημιουργηθεί όταν στις 3:30 ώρα το μεσημέρι μου ζητήσει να του φτιάξω ένα φραπέ και εγώ το φτιάξω. Ναι, όχι, αυτά δεν παίζουν. Γιατί σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να του πω: σου ζητάω συγγνώμη, αλλά το πρωινό είναι ανοιχτό από τις 8 μέχρι τις 11 για παράδειγμα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι παραπέρα. Το κατάστημα ή ο πληθυσμός μου είναι κλειστό. Πήγαινε απέναντι και πάρε όσους καφέδες θέλεις. Αυτό το καταλαβαίνω. Απλώς έτυχε τώρα, επειδή είναι και εις ΔΟΕ το και σήμερα το πρωί, ας πούμε, που είχα τα πρωινά, ένας από εδώ από τη γειτονιά μου λέει: δεν φοβάσαι. Λέω: τι να φοβηθώ. Μου λέει: που δίνεις τα πρωινά, λέει: έχεις ταμιακή. Λέω: δεν έχω ταμιακή. Παίρνω το λογιστή τηλέφωνο, μου λέει: τι να σου πω. Είναι, λέει, και στην κρίση του ελέγχου. Μια που το φέραμε εδώ τώρα συζήτηση που λέγαμε για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, λέω: κάτσε να πετάξω και την τελευταία. Όχι, στο σημείο που μπορώ να ζυγίσω ισχύουσες φορολογικές απαιτήσεις, χωρίς να είμαι λογιστής, αυτή είναι η ανάγνωση που κάνω. Ότι εφόσον δίνω πρωινό και μόνο πρωινό και το τιμολογώ και περιλαμβάνεται στο παραστατικό που θα το εκδώσω την Τετάρτη που θα σηκώθει να φύγει, ναι, μόνο στο πελατικό κοινό και όχι στο εξωτερικό, δεν εξυπηρετώ το εξωτερικό, κατά ανάγκη. Λοιπόν, και περιλαμβάνω το πρωινό στο παραστατικό που θα το εκδώσω την ημέρα, την Τετάρτη, την Πέμπτη που θα φύγει. Ωραία. Όσο μιλάγαμε, εγώ βρήκα από το site του ΞΕΕ, από το σύστημα πιστοποίησης καταλυμάτων. Είναι στο κτίριο, στην κατηγορία κτίριο 113, το οποίο λέει εγκατάσταση μέσω παροχής ρεύματος ικανής να υποστηρίξει πλήρη και αδιάλειπτη λειτουργία του καταλύματος. Και ως υποσημείωση έχει: ως αδιάλειπτη λειτουργία ορίζεται η δυνατότητα του καταλύματος να καλύπτει τις βασικές λειτουργίες του, διασφαλίζοντας την ασφάλεια και την υγιεινή, ενδεικτικά κοινόχρηστοι χώροι, ανελκυστήρες, χώροι τροφίμων, βιολογικός και ούτω καθεξής. 2. Συγγνώμη, ποιο κριτήριο είναι, 113? 113. 113. Ωραία. Στο κτίριο. 2. Η υποχρεωτικότητα του κριτηρίου έρεται για ξενοδοχεία που λειτουργούν εντός κτιρίων αρχιτεκτονικής κληρονομιάς, κατά την έννοια του χ άρθρου κτλ. Διευκρίνηση ΞΕΕ, υπεύθυνη δήλωση αδειούχου ηλεκτρολόγου, εγκαταστάτη, όπως σύμφωνα με τα επαγγελματικά δικαιώματα, το οποίο βεβαιώνεται ότι το μέσο παροχής ρεύματος που έχει κατασταθεί είναι κατάλληλο για να υποστηρίξει βασικές λειτουργίες του, διασφαλίζοντας την ασφάλεια και την υγιεινή. Ενδεικτικά, κοινόχρηστη χώρη, ενελκυστήρες, χώροι τροφίμων, βιολογικός και το καθεξής. Άρα, πρακτικά σου λένε κράτα άλλο το ξενοδοχείο. Γιατί διαφορετικά πρέπει να κάνει το ξενοδοχείο για να περάσει καλώδια.
Ε, δεν ξέρω, είναι ο Να πιο ρωτήσω κάτι. Ποιο φεκ είναι? Φεκ 10β-15? Πρέπει να ε, είναι μια τροποποίηση. δεν το. Δεν έχει Ναι. σημασία. Τώρα, απλά Λοιπόν, επειδή το. όχι. Απλά προσοχή μερικές φορές. Θέλω να σας πω λίγο να απομυθοποιήσουμε και όλες και τις εταιρείες με τις οποίες συνεργάζεται το ξενοδοχειακό επιμελητήριο. Οι εταιρείες διαπίστευσης, οι πιστοποίησεις μάλλον, ε, με τις οποίες συνεργάζεται το ξενοδοχειακό επιμελητήριο, θα είμαι πάρα πολύ ειλικρινής μαζί σας, δεν με ενθουσιάζουν όσον αφορά το δυναμολόγιο τους. Δηλαδή, στελεχώνονται από ανθρώπους οι οποίοι φορέσαν την κονκάρδα του επιθεωρητή μετά από μία 2ωρη, άντε 3ωρη ενημέρωση, παύλα εκπαίδευση. Και ουσιαστικά ερμηνεύουν το κάθε τι χωρίς καν να διαβάσουν μερικές φορές το ίδιο το ΦΕΚ, αλλά κάποιο εγχειρίδιο που τους έχει δώσει ο φορέας τους. Πάντως για Έχω το έρθει σε συγκεκριμένο, εγώ απευθύνθηκα και μεγάλη στο. διάσταση. Απευθύνθηκα και στο Ναι. ΞΕ, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν με ξένησε αρκετά και εκεί κατάλαβα ότι δεν ξεφεύγω. Δεν ήταν δηλαδή θέμα της εταιρείας που με Λοιπόν, πιστοποίησε. θα το δω και Και θα προσπάθησα απαντήσω να, και σε αυτό να ξεφύγω εγγράφος για να το ξέρει ο κόσμος. επειδή ας πούμε έχω και φωτοβολταϊκά, προσπάθησα να ξεφύγω με άλλον τρόπο. Αλλά ούτε αυτό το δέχονται. Ναι. Δηλαδή, ήταν πολύ συγκεκριμένο ότι χρειάζεται γεννήτρια. Στο Ναι, ΦΕΚ και με το έχουμε. ξέχω κάποιες ενστάσεις, διότι έχω ακούσει πολλά και διάφορα τα οποία δεν συμφωνούν με την πραγματικότητα. Ναι, έχουμε μία απόσταση. Ναι, Όχι, αλλά καταλαβαίνω ότι είναι αντικείμενο που ίσως να πρέπει να το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Και μια τελευταία ναι, ερώτηση θα που το βλέπω εδώ ψάξουμε και θα έχουμε μπροστά. απάντηση. Λέει, μια τελευταία ερώτηση σχετικά με αυτό που είπε η κυρία Ράνια. Υπάρχει κάποια διάκριση στην εκπαίδευση του ναυαγοσώστη, δηλαδή ανάμεσα στον ιδιοκτήτη που έχει πάρει κάποιο πιστοποιητικό και κάποιον επαγγελματία, αν μπορώ να το θέσω έτσι? Όχι, εμείς ζητάμε ναυαγοσώστη πισίνας, όχι ανοιχτής θαλάσσης. Προσοχή. Σωστά. Έχουμε κάποια ερώτηση στο chat, γιατί δεν μπορώ να το δω το chat. Αυτό ήταν αυτό το διάβασα εγώ. Το διάβασα εγώ, αυτή Ναι, ήταν η ερώτηση. Το αν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση. ωραία. Κάτι άλλο. Κάτι πέρασε από μπροστά την οθόνη μου από Λουκάς, κάτι Αυτό, τέτοιο. ναι. Ναι, Αυτά, ωραία. αυτά τα μηνύματα διάβασα. Αυτά τα μηνύματα διάβασα, ακριβώς. Ωραία. Ωραία. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Νίκο Τωσάκο που ήταν σήμερα μαζί μας. Σταματάω και το recording. Ε, Νίκο, Πολύ. ελπίζω αν προκύψει ανάγκη να σε έχουμε και πάλι μαζί μας για κάποιο αντίστοιχο Οποτεδήποτε, αλίμονο. ή από κοντά το δυνατόν. Απλά θεωρώ ότι μέσα στη σεζόν το από κοντά έτσι λιγάκι δυσκολεύει. Είναι λίγο δύσκολο. Εγώ θα σας έρθω. Σας έχω έρθει ήδη μία φορά. Φοβάμαι ή ελπίζω θα σας έρθω τουλάχιστον άλλες δύο. Ξέρω ότι είσαι δίπλα μας και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Πάντα καλοπροαίρετα σας τορκίζομαι. Φαίνεται αυτό. Περάει Οπότε, για καφέ. λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε πολύ. Πρωινές ώρες, να μην κόψω. Πρωινές ώρες, μην μας πιάσει η εφορία. Πάντα. Εντάξει. Προτιμώ να σε γράψω στο βιβλίο παρά να πάω εκεί. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα στείλω λοιπόν ένα κείμενο που θα λειτουργήσει ως οδηγός για τις πισίνες, επομένως θα γίνει διανομή στα μέλη και να αποσαφηνίσω λίγο για τη γεννήτρια. Νομίζω ότι θα έχω οριστικά νέα μέσα στην εβδομάδα. Όλα καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.